Παιδιά, σας μιλάω ειλικρινά. Δεν είναι σκηνοθετημένο, αλλά μου συμβαίνει συνέχεια. Έχω την εντύπωση ότι κάτι τύποι με πολλά ψηφία στο υπόλοιπο του τραπεζικού τους λογαριασμού με παρακολουθούν παντού. Αλλά δεν ξέρω τον λόγο. Φυσικά αστιεύομαι. Σίγουρα όμως αποτελεί και αυτό μία από τις κλασικές εικόνες του καλοκαιρινού ψαροντούφεκου στην Ελλάδα και γενικότερα στη Μεσόγειο. Σε αυτό το βίντεο θα δούμε τις πιο χαρακτηριστικές από αυτές. Ας ξεκινήσουμε πρώτα με αυτές που έχουν να κάνουν με την ασφάλειά μας και ειδικά με τις συχνότατες συναντήσεις αυτή την εποχή με το πιο επικίνδυνο ζώο της θάλασσας, τον άνθρωπο. Υπάρχουν άπειρες υποκατηγορίες αυτού του ζώου, όπως ο κακός, ο πολύ μαλάκας, ο τραγικός, ο άσχετος και τόσες άλλες. Γι' αυτό, φίλοι μου, προσοχή. Έχω αφήσει αμέτρητες φορές ωραία θυράματα και ολόκληρους τόπους, γιατί απλά είναι πολύ επικίνδυνο να ψαρευτούν λόγω κίνησης σκαφών, ειδικά το καλοκαίρι. Ας περάσουμε όμως στα ευχάριστα. Αυτά που ονειρευόμαστε όλο τον υπόλοιπο χρόνο. Ζεστά, καθαρά νερά και αυξημένη δραστηριότητα της θαλάσσιας ζωής. Η αγαπημένη εποχή που θα μας χαρίσει όμορφα θυράματα με βολές ακόμα και από την επιφάνεια. Για τους περισσότερους, καλοκαιρινό ψαροντούφεκο σημαίνει συνδυασμός με οικογενειακές διακοπές σε κάποιο από τα πανέμορφα θέρετρα της χώρας μας. Σε αυτές τις συνθήκες, τα μικρότερα αλλά νόστιμα φρέσκα ψάρια που αρκούν για το φαγητό της οικογένειας μπορούν να διαχειριστούν πολύ ευκολότερα, είτε για άμεση κατανάλωση είτε για φύλαξη στο ψυγείο. Η βυθή του Αιγαίου είναι ιδανική για αυτού του είδους το ψάρεμα. Κάθε καλοκαίρι επιστρέφω σε αυτούς που έμαθα ψαροντούφεκο και αγάπησα τη θάλασσα. Δεν χρειάζονται ακριβή εξοπλισμοί. Πολλές φορές χρησιμοποιώ το ταπεινό 75 μου και την πιο παλιά τεχνική, το ψαχτήρι, αλλά με σύγχρονη αντίληψη. Σίγουρα θα μου χαρίσει μερικά νόστιμα ψαράκια για το τραπέζι της οικογένειας.
Χωρίς άγχος εναλλάσσονται οι τεχνικές και η αλληλεπίδραση με τα πλάσματα της θάλασσας. Καθώς καταδύομαι, βλέπω ένα χταπόδι να κινείται πάνω στο συμπαγή βράχο. Δεν αλλάζω πλάνο και πηγαίνω στο πόστο που είχα επιλέξει για καρτέρι. Έχει πάρα πολλά χρόνια ο πονηρός, ρηχός αυτός τόπος να μου δώσει κάποια συναγαρίδα. Πάντα όμως θα με αποζημιώσει με 2-3 καλούς σαργούς. Επιστρέφοντας στην επιφάνεια, ψάχνω το χταπόδι, που αρχικά δεν το εντοπίζω αφού έχει αλλάξει θέση. Ξέρω όμως ότι αυτό το πλάσμα είναι αδύνατο να αντισταθεί στην παραμικρή ευκαιρία για φαγητό. Έτσι, απλά αφήνω τον σαργό να πέσει μαζί με τη βέργα ξανά στο βυθό. Αμέσως το χταπόδι ορμάει και τον αρπάζει. Και δεν τον αφήνει παρά μόνο όταν φτάνω σε απόσταση μερικών εκατοστών. Η αδυναμία αυτή του χταποδιού κοντεύει να το οδηγήσει στην εξαφάνιση, γιατί είναι πολύ επιρρεπές σε πληθώρα τεχνικών αλληλείας πολύ αποδοτικότερες από το ψαροντούφαιγο. Γι' αυτό και πρέπει να είμαστε πολύ αυστηροί στα όρια που θέτουμε στον εαυτό μας για τα μεγέθη που ψαρεύουμε. Ο ροφός πάλι είναι άλλη ιστορία. Σίγουρα οι πληθυσμοί του έχουν υποστεί μείωση στον ίδιο όμως βαθμό όπως όλα τα ψάρια και σίγουρα πολύ λιγότεροι από ό,τι είναι τεχνιέντος διαδεδομένο. Άλλα είδη όπως π.χ. η ταπεινή χυλού, ειδικά η μαύρη ή η πιτσιλωτή, πραγματικά κοντεύουν να εξαφανιστούν. Γι' αυτό και έχω σταματήσει να τις ψαρεύω πάνω από δεκαετία. Το ψάρι όμως που για εμένα χαρακτηρίζει το καλοκαίρι είναι η στήρα. Το νοστιμότερο κατά τη γνώμη μου, που συνήθως κινείται στις βαθύτερες ζώνες. Ιδιαίτερα τα μεγαλύτερα άτομα του είδους.
Γι' αυτό και η εποχή που ενδείκνυται για το κυνήγι του είναι το καλοκαίρι.